Γεια σας. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή που είμαι πάλι μαζί σας. Καταρχήν είμαι Γενικός Διευθυντής του ΙΟΒΕ. Φαντάζομαι μέχρι τώρα έχετε μιλήσει για το γιατί φτάσαμε μέχρι εδώ και άρα δεν θα χρειαστεί να ξεκινήσω με τις διαπιστώσεις, αλλά θα κάνω μία διαπίστωση ότι φτάσαμε εδώ διότι η χώρα επί 35 συναπτά έτη δαπανά ετησίως 5% έως 10% παραπάνω από ό,τι παράγει, κυρίως μέσω της αλόγιστης επέκτασης ενός αναποτελεσματικού, ισοπεδωτικού, κομματοκρατούμενου και διαχειριστικά εντόνως ελλειμματικού κράτους. Το διαρκές και μεγάλο έλλειμμα του ισοζυγίου τρεχουσών συναλλαγών, το οποίο αυτό είναι η πηγή του προβλήματος, οφείλεται κυρίως στο διαρκές, άλλοτε μικρό και άλλοτε μεγάλο, συνήθως όμως μεγάλο έλλειμμα του δημόσιου τομέα, ενώ από το 2001 και μετά οφείλεται και στην ταχεία αύξηση του δανεισμού του ιδιωτικού τομέα από το εγχώριο τραπεζικό σύστημα. Έχω ένα πολύ μεγάλο PowerPoint presentation, φυσικά δεν έχω χρόνο να σας το δείξω, έχω επιλέξει ορισμένα διαγράμματα μόνο. Το PowerPoint αυτό μπορεί όποιος θέλει μετά να το δει, θα το αφήσω εδώ, είναι δώρο του ΙΟΒΕ προς το LBS. Ποιες είναι σήμερα οι προτεραιότητες? Η προτεραιότητα για την Ελλάδα σήμερα είναι η συνέχιση της χρηματοδότησής της από τους μηχανισμούς στήριξης και η παραμονή της στην Ευρωζώνη. Αυτή όμως δεν πρέπει να είναι η μοναδική προτεραιότητα. Η ελληνική οικονομία πρέπει να ανακάμψει το ταχύτερο δυνατό και να εισέλθει σε τροχιά βιώσιμης ανάπτυξης. Η χώρα μας πρέπει να κινηθεί σε νέους άξονες οικονομικής και κοινωνικής πολιτικής, οι οποίοι πρώτον θα διευκολύνουν τη δημοσιονομική προσαρμογή, δεύτερον θα ενισχύσουν την ανταγωνιστικότητα, τρίτον θα δώσουν όθηση στην ανάπτυξη και τέταρτον θα συμβάλλουν και στη διόρθωση του ακολουθούμενου σήμερα μείγματος οικονομικής πολιτικής. Αυτό είναι ένα καινούριο θέμα που θέτει το ΙΟΒΕ. Στην ουσία έχουμε τρία μείγματα τα οποία ακολουθούνται λάθος τα τελευταία 2 χρόνια. Το πρώτο μείγμα, λανθασμένο, αφορά τη σχέση φόρων καταναλωτικών δαπανών. Το δεύτερο αφορά τη σχέση καταναλωτικών και επενδυτικών δαπανών. Και τέλος, και το σημαντικότερο, είναι αυτό το οποίο αφορά τη σχέση μισθών και τιμών. Η έμφαση μέχρι σήμερα στην αύξηση των φόρων, στην οριζόντια περικοπή μισθολογικών κυρίως δαπανών, στη δραστική περικοπή των δημοσίων επενδύσεων, οι υπερβολές με τις μειώσεις φόρων λόγω των αποδείξεων και τέλος οι μειώσεις μισθών χωρίς αντίστοιχη μείωση τιμών, θα σας δείξω το διάγραμμα μετά, συνιστούν στρεβλώσεις του μείγματος της οικονομικής πολιτικής που συνέβαλαν σε μια μεγαλύτερη από την αναμενόμενη ύφεση και σε μεγαλύτερη από την αναμενόμενη ανεργία. Μπορούμε να γυρίσουμε πάλι στο κείμενο για να δείξω. Με λίγα λόγια, για να δούμε λίγο αυτό που σας είπα πριν, αυτό είναι πατέντα του Επιστημονικού Συμβούλου του ΙΟΒΕ, του Νίκου του Ζόντζιλου. Το πάνω διάγραμμα είναι ένα διάγραμμα συνολικής ζήτησης και συνολικής προσφοράς. Στον κάθετο άξονα μετράμε την ανταγωνιστικότητα, στον οριζόντιο μετράμε το βαθμό ανεργίας, το ρυθμό ανεργίας. Θέλουμε να ξαναγυρίσουμε στο σημείο 0. Είμαστε στο σημείο EL, η ενεργεία, δηλαδή μάλλον ήμασταν στο πρώτο μνημόνιο, έτσι, το Μάιο του 2010, με ανεργία 11% και με μια απώλεια ανταγωνιστικότητας της τάξης του 20%. Θέλουμε να γυρίσουμε στο 0, εκεί, δηλαδή με ανεργία 5%. Η πρώτη γραμμή δείχνει πώς το πρώτο μνημόνιο έβλεπε να γυρνάμε στο σημείο της ισορροπίας. Δυστυχώς το 5ο μνημόνιο κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη κοιλιά. Αυτό οφείλεται στο μείγμα πολιτικής που ακολουθείται λάθος. Αυτό φαίνεται στο κάτω διάγραμμα. Δείχνει ότι ενώ οι μισθοί έχουν πέσει, βλέπετε το κόστος εργασίας έχει πέσει 7 μονάδες την πρώτη χρονιά, 3,5 μονάδες τη δεύτερη χρονιά. Οι τιμές δεν πέφτουν, έτσι. Αυτό φαίνεται στο διάγραμμα δίπλα. Ο πληθωρισμός παραμένει θετικός, ενώ το παραγωγικό κενό, η διαφορά δηλαδή μεταξύ αυτό που μπορεί να παράγει η οικονομία και αυτό που πράγματι παράγει, αυτό μάλλον που ζητιέται, είναι περίπου, έχει μια διαφορά της τάξης του 10 με 12%. Αυτό νομίζουμε στο ΙΟΒΕ ότι είναι η πηγή του προβλήματος σήμερα. Με λίγα λόγια, γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι μέχρι σήμερα ασθενής μεταρρυθμιστική προσπάθεια, κυρίως η καθυστέρηση στην απελευθέρωση των αγορών και επαγγελμάτων, η διατήρηση των εμποδίων στην επιχειρηματικότητα και τις επενδύσεις, εγχώριες και ξένες, οι πενιχρές ιδιωτικοποιήσεις, η ελλειπής αξιοποίηση των αργούντων κρατικών υποδομών και γενικά της μεγάλης ακίνητης κρατικής περιουσίας, καθώς και η έλλειψη εξυγχρονισμού του κράτους, είχαν την εξής δυσάρεστη συνέπεια.
Το σοκ της απαραίτητης για τη βιωσιμότητα του δημοσίου χρέους δημοσιονομικής προσαρμογής, αλλά και αυτό που προκλήθηκε από τον περιορισμό των τραπεζικών πιστώσεων, δεν αντισταθμίστηκαν από μια πιο ευέλικτη και ανταγωνιστική οικονομία, η οποία θα μπορούσε να επενδύει και να εξάγει περισσότερο, με αποτέλεσμα η ύφεση να είναι βαθύτερη και το ποσοστό της ανεργίας μεγαλύτερο από τα αναμενόμενα. Οι προτινόμενοι άξονες, λοιπόν, οικονομικής και κοινωνικής πολιτικής, οι οποίοι, κατά την άποψή μου, θα πρέπει να στηρίξουν το νέο αναπτυξιακό και κοινωνικό πρότυπο για έξοδο της Ελλάδας από την κρίση, είναι οι εξής. Ο πρώτος άξονας είναι η διευκόλυνση της δημοσιονομικής προσαρμογής. Ακούτε πολλά και δεν θα πω αυτά που ήδη έχουν θεσμοθετηθεί. Πρέπει όμως να δούμε ποιοι είναι οι μηχανισμοί αντικινήτρων. Πρέπει να καταργήσουμε τους διάφορους καθιερωμένους μηχανισμούς αντικινήτρων. Θα σας έλεγα, πρώτον, πρέπει να μετατρέψουμε τα ταμεία επικουρικής ασφάλισης σε ταμεία καθορισμένων εισφορών με παράλληλη ενίσχυση του λεγόμενου τρίτου πυλώνα. Πρέπει να καταργήσουμε το αυτοποιημένο σύστημα των κεντρικών αυτοτελών πόρων προς την τοπική αυτοδιοίκηση και να το αντικαταστήσουμε με ένα σύστημα αξιολόγησης και χρηματοδότησης των αντίστοιχων δαπανών. Πρέπει να περιορίσουμε το εθνικό σκέλος του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων στα αυστηρώς απαιτούμενα κονδύλια για τη χρηματοδότηση των μη επιλέξιμων δαπανών, για παράδειγμα οι απολωτριώσεις, που συνδέονται με τα έργα του συγχρηματοδοτούμενου από την Ευρωπαϊκή Ένωση σκέλους, με αντίστοιχη αύξηση των κονδυλίων του συγχρηματοδοτούμενου σκέλους. Γιατί αυτό? Διότι το συγχρηματοδοτούμενο πλέον, μετά την απόφαση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, συγχρηματοδοτείται με 95%. Για ποιο λόγο σήμερα να δίνουμε 1,7 δις στο καθαρό εθνικό σκέλος και να μην πάει αυτό το 1,7 δις, ας πάει το 1,4, ας μείνει 300 εκατομμύρια στο καθαρό εθνικό σκέλος. Αν πάει το 1,4 στο συγχρηματοδοτούμενο, επί 95% από την κοινότητα, έτσι, η μείωση του ελλείμματος με μία κίνηση και μόνο θα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Επίσης, προτείνουμε την ενοικίαση των αργούντων υποδομών του ΕΣΥ στο εγχώριο και ξένο ιδιωτικό τομέα και ξένα ταμεία κοινωνικής ασφάλισης. Προτείνουμε την εισαγωγή συστημάτων μέτρησης του κόστους και αξιολόγησης της αποτελεσματικότητας της κάθε ιατρικής πράξης στο ΕΣΥ. Επίσης, όσον αφορά τα έσοδα, κατάργηση όλων των φοροαπαλλαγών και των κοινωνικών δαπανών που δεν είναι στοχευμένες προς την καταπολέμηση της φτώχειας, κατάργηση του ειδικού καθεστώτος ΦΠΑ στα νησιά. Δεν καταλαβαίνω γιατί τα νησιά σήμερα χρειάζονται ειδικό καθεστώς ΦΠΑ και δεν χρειάζεται η Αλεξανδρούπολη ή το Διδημότυχο. Χρειαζόμαστε κατάργηση του καθεστώτος της διπλής φορολογίας στα καύσιμα, που είναι ο υπαριθμόν παράγων άνθησης του λαθρεμπορίου, και η αντικατάστασή του με κατευθείαν εισοδηματικές ενισχύσεις όπου αυτό κρίνεται κοινωνικά αναγκαίο. Και επίσης πρέπει να εισάγουμε επιτέλους διπλογραφικό λογιστικό σύστημα και διεθνή λογιστικά πρότυπα σε όλους τους οργανισμούς και τα νομικά πρόσωπα που απαρτίζουν την γενική κυβέρνηση. Πρέπει να προχωρήσουμε σε απλοποίηση και σταδιακή κατάργηση των φορολογικών κωδίκων και των παρεπομένων τους, όπως είναι ο εξολογιστικός προσδιορισμός των εισοδημάτων, καθώς και να επεκτείνουμε την υποχρέωση τήρησης βιβλίων και στοιχείων σε όλους τους κλάδους της οικονομίας. Και εννοώ εδώ τον αγροτικό τομέα και την οικοδομή. Ο δεύτερος άξονας, ενίσχυση ανταγωνιστικότητας. Αυτός ο άξονας έχει κυρίως δύο διαστάσεις. Η πρώτη σχετίζεται με το γεγονός ότι η Ελλάδα ακόμα εμφανίζεται, ακόμα και μετά από 2 χρόνια στο μνημόνιο, να έχει το πλέον περιοριστικό καθεστώς μεταξύ όλων των χωρών μελών στον ΟΟΣΑ, τόσο στις αγορές προϊόντων, υπηρεσιών, επαγγελμάτων, όσο και στην αγορά εργασίας, καθώς και αναρρύθμιτους περιορισμούς στην επενδυτική και επιχειρηματική δραστηριότητα. Προσομοιώσεις που κάναμε στο ΙΟΒΕ με το υπόδειγμα GIMF, σας τις δείχνω, είναι αυτές εδώ, δείχνουν ότι η προσέγγιση στο μέσο ρυθμιστικό επίπεδο της Ευρωζώνης, όχι της Σιγκαπούρης, ούτε της Αγγλίας, μιλάω για την Ευρωζώνη, που είναι και αυτή μια υπερρυθμισμένη περιοχή, αναμένεται ceteris paribus να αυξήσει το ΑΕΠ κατά 17%. Ξέρω ότι ερεθίζονται πολύ όταν το λέω αυτό, αλλά όμως έτσι είναι. Με τη μεγαλύτερη ευελιξία της αγοράς εργασίας να συμβάλλει κατά 3% μόνο και των υπολείπων αγορών, των προϊόντων, υπηρεσιών και επαγγελμάτων κατά 14%. Δείτε λίγο, δεν έχω χρόνο να σας τα πω, πώς σπάει από την απελευθέρωση των αγορών και των επαγγελμάτων και της εργασίας η αύξηση στο ΑΕΠ, στην κατανάλωση, στις επενδύσεις, στον πραγματικό μισθό, στην απασχόληση, εξαγωγές και εισαγωγές. Τα τελευταία 2 χρόνια έχει επιτευχθεί μια de facto μεγαλύτερη ευελιξία στην αγορά εργασίας, αλλά σχεδόν τίποτα στις υπόλοιπες. Σωρευτικά, ο μέσος μισθός έχει μειωθεί κατά περίπου 15%, ο μέσος πραγματικός μισθός, στο σύνολο της οικονομίας, αλλά οι τιμές δεν προσαρμόζονται προς τα κάτω παρά τη μεγάλη ύφεση.
το παραγωγικό κενό, όπως σας έδειξα πριν, εκτιμάται σε -10% με -12%. Και αυτό είναι που το πιο αξιοπερίεργο. Είμαστε η χώρα στην Ευρώπη με τη μεγαλύτερη μείωση του μέσου μισθού και, προσέξτε, με τη μεγαλύτερη αύξηση των τιμών εξαγωμένων προϊόντων. Η απελευθέρωση των κλειστών επαγγελμάτων και το άνοιγμα των αγορών, αναφέρομαι πάλι στην κατάργηση του καμποτάζ, που μετά από 2 χρόνια δεν έχει γίνει ακόμα, είναι επομένως η πλέον πρόσφορη πολιτική για την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας. Στην αγορά εργασίας υπάρχουν κρίσιμα ζητήματα ευελιξίας, τα οποία όμως δεν είναι ο κατώτατος μισθός, αλλά η νομιμοποίηση de facto πρακτικών τύπου Kurzarbeit, προκειμένου να μην κλείσουν οι εγχώριες επιχειρήσεις και να μπορούν να προσεγγίζονται ξένες, η βελτίωση του συστήματος διαιτησίας και ο εξορθολογισμός των αυτόματων οριμάσεων που επιβαρύνουν υπέρμετρα το εργασιακό κόστος. Η δεύτερη, εξίσου σημαντική διάσταση της χαμηλής ανταγωνιστικότητας είναι η χαμηλή καινοτομική δραστηριότητα των περισσότερων από τις ελληνικές επιχειρήσεις. Αυτό σχετίζεται με τη χαμηλή επίδοση του τριγώνου της γνώσης στη χώρα μας, δηλαδή παιδεία, έρευνα, ανάπτυξη και καινοτομία και άλλα πράγματα που δεν έχω πολύ χρόνο να σας τα πω τώρα. Ο τρίτος άξονας είναι η ενίσχυση της αναπτυξιακής διαδικασίας μέσω επενδύσεων και της αξιοποίησης της περιουσίας του δημόσιου τομέα. Η άρση των εμποδίων στην επιχειρηματικότητα και τις επενδύσεις και το άνοιγμα των αγορών προϊόντων, υπηρεσιών και επαγγελμάτων σε περισσότερο ανταγωνισμό ενισχύει παράλληλα με την ανταγωνιστικότητα που σας έδειξα πριν και τις επενδύσεις ιδιωτικές, εγχώριες και ξένες. Τώρα, από τα 200, όπως είπε ο Ευθύμης ο Βιδάλης εχθές σε ένα συνέδριο που είχαμε, από τα 250 εμπόδια στην επιχειρηματικότητα και τις επενδύσεις που είχαν ταυτοποιηθεί πέρυσι, περίπου 10% έχουν εφαρμοστεί μόνο, έχουν μάλλον αρθεί μόνο, δηλαδή λιγότερο από 25%. Επομένως, πώς? 7%. Εντάξει. Στις σημερινές συνθήκες περιορισμού της οικονομικής δραστηριότητας και της ρευστότητας, η διοχέτευση των πόρων του ΕΣΠΑ, που είναι περίπου 15 δισεκατομμύρια ευρώ μέχρι το 2015, σε υποδομές και δραστηριότητες με μεγάλο εισοδηματικό πολλαπλασιαστή, σε υποδομές και δραστηριότητες που αυξάνουν την παραγωγικότητα και σε υποδομές και δραστηριότητες που ενισχύουν την εξωστρέφεια, δηλαδή αυξάνουν τις εξαγωγές και υποκαθιστούν οι εισαγωγές, είναι πρωτεύουσα σημασίας. Η περικοπή του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων τα προηγούμενα 2 χρόνια, με σκοπό είτε να περιοριστεί το δημοσιονομικό έλλειμμα, είτε λόγω χαμηλής ικανότητας για απορροφητικότητα, είχε μεγάλη συμβολή στη διόγκωση της ύφεσης και της ανεργίας. Προσομοιώσεις που κάναμε στο ΙΟΒΕ έδειξαν ότι ο πολλαπλασιαστής δημοσίων δαπανών είναι απείρως μεγαλύτερος από τους λοιπούς δημοσιονομικούς πολλαπλασιαστές. Επίσης, σύμφωνα με όλες τις εκτιμήσεις, ο δημόσιος τομέας στην Ελλάδα διαθέτει περιουσιακά στοιχεία υπό τη μορφή ακίνητης ή ακινητής περιουσίας πολύ μεγαλύτερης αξίας ως ποσοστό του ΑΕΠ από όλες τις άλλες χώρες μέλη στην Ευρωζώνη. Δυστυχώς, ακόμα δεν έχει καταγραφεί, μετά από αρκετά χρόνια, αυτή η περιουσία. Υπάρχει μόνο μία χονδρική εκτίμηση της αξίας των περιουσιακών στοιχείων που ανήκουν στην ΚΕΔ. Άρα θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε αυτή την περιουσία. Με τον Στέφανο τον Μάνο έχουμε κάνει μία πρόταση, η οποία δυστυχώς δεν εισακούστηκε. Ο τελευταίος άξονας, σημαντικός όμως, θα πρέπει να δημιουργήσουμε και να στηρίξουμε ένα νέο κοινωνικό πρότυπο στη χώρα. Μέχρι τώρα μιλάμε για το αναπτυξιακό πρότυπο, αλλά εξίσου σημαντικό είναι και το κοινωνικό πρότυπο. Διότι το τρέχον κοινωνικό πρότυπο διακρίνεται αφενός από το παράδοξο της συνύπαρξης υψηλών δαπανών κοινωνικής προστασίας, περίπου 25% του ΑΕΠ, βλέπετε την μπλε γραμμή επάνω, όσο περίπου και στην υπόλοιπη Ευρωζώνη. Παράλληλα όμως από ένα υψηλό ποσοστό σχετικής φτώχειας. Είναι η κόκκινη γραμμή που είναι κολλημένη στο 20% εδώ και 10 χρόνια περίπου. Αυτό είναι αποτέλεσμα της πατάλης. Και αφετέρου από τη σύγχυση μεταξύ κοινωνικών στόχων και κρατισμού με αποτέλεσμα τη σπατάλη πόρων. Προσλήψεις στο δημόσιο, κρατικές επιχειρήσεις μονοπωλιακού χαρακτήρα, εμπόδια στην επιχειρηματικότητα και τις επενδύσεις, στρεβλή έλεγχη τιμών και συνδιοίκηση με τα συνδικάτα δεν συνιστούν κοινωνική πολιτική, αλλά σπατάλη πόρων. Το νέο κοινωνικό πρότυπο που πρέπει να δημιουργήσουμε, το οφείλουμε στα παιδιά μας, πρέπει να διακρίνεται πρώτον από ίσες ευκαιρίες, με έμφαση στην ίση πρόσβαση σε δημόσια αγαθά υψηλής ποιότητας, κυρίως δημόσια παιδεία και υγεία. Δεύτερο, από ένα απλό και δίκαιο φορολογικό σύστημα χωρίς τους μηχανισμούς αντικινήτρων που περιέγραψα πριν. Τρίτον, τη δημιουργία ενός δικτύου προστασίας για την αντιμετώπιση της φτώχειας με ανακατανομή των υψηλών κοινωνικών δαπανών. Δηλαδή,
με ανακατανομή πόρων από τη φοροδιαφυγή και φοροαποφυγή, τις μεγάλες φοροαπαλλαγές, τη σπατάλη στην υγεία, την άμυνα, τις ΔΕΚΟ, τους αυτόματους και παροχημένους μηχανισμούς χρηματοδότησης της τοπικής αυτοδιοίκησης και τις υψηλές συντάξεις των λεγόμενων ευγενών ταμείων, προς την περαιτέρω μείωση του ακόμα πολύ ψηλού δημοσιονομικού ελλείμματος, προς επιδόματα ανεργίας μεγαλύτερης διάρκειας, προς ενεργητικές πολιτικές απασχόλησης και στοχευμένες δαπάνες επανεκπαίδευσης εργαζομένων, καθώς και επιτέλους προς την εγκαθίδρυση ενός ελάχιστου εισοδήματος για την καταπολέμηση της φτώχειας. Πρέπει άμεσα να προωθήσουμε το μετασχηματισμό του κοινωνικού κράτους. Στην ουσία, η χώρα χρειάζεται ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο. Χρειάζεται περισσότερο ανταγωνισμό, ευελιξία, κινητικότητα, αλλά συγχρόνως ένα δικαιότερο και αποτελεσματικότερο κοινωνικό κράτος. Στο πλαίσιο αυτό, πρέπει να τονιστεί ότι η εξισορρόπηση της ελληνικής οικονομίας θα οδηγήσει αναπόφευκτα και σε μετακινήσεις στο εργατικό δυναμικό. Περίπου 10 με 15% του συνόλου αναμένεται να μετακινηθεί από κλάδους και επιχειρήσεις εσωστρεφείς προς κλάδους παραγωγής διεθνώς εμπορεύσεων προϊόντων και υπηρεσιών. Το επιχείρημα αυτό θέτει επιτάπητο στο ρόλο των κοινωνικών εταίρων και του κράτους. Επίσης, ανασύρει στην επιφάνεια τα διεθνώς επιτυχημένα παραδείγματα προσαρμογής σε κρίσεις, όπως το σκανδιναβικό ευελιξία-ασφάλεια και το γερμανικό Kurzarbeit, αλλά και την αντίθεση μεταξύ των χωρών της Λατινικής Αμερικής και εκείνων της Νοτιοανατολικής Ασίας όσον αφορά στην κοινωνική αντιμετώπιση και τη διάρκεια της κρίσης. Στην Ασία, η κρίση διήρκησε πολύ λίγο, διότι οι κοινωνικοί εταίροι συντονίστηκαν με την πολιτεία και κατένυμαν μεταξύ τους το κόστος της κρίσης με συνενετικές διαδικασίες. Στις χώρες της Λατινικής Αμερικής, όπου επιλέχθηκε η κοινωνική σύγκρουση, η κρίση διαρκεί ακόμα. Σήμερα απαιτείται πάνω απ' όλα ένας ριζικός μετασχηματισμός του κράτους με επικέντρωση στον πυρήνα του, στις επιτελικές, εποπτικές και κοινωνικές λειτουργίες του. Ας σχεδιάσουμε αυτό το μετασχηματισμό τώρα, εφαρμόζοντας τις απαιτούμενες μεταρρυθμίσεις με συστηματικότητα. Εάν το πράξουμε, η οικονομική κρίση θα μετατραπεί σε μεγάλη ευκαιρία. Εάν όχι, θα μετατραπεί σε βαθιά και μακροχρόνια κρίση. Πριν κλείσω, θέλω απλώς να σας δείξω γιατί η εντός ευρώ δυστυχώς περίοδος ήταν μια χαμένη δεκαετία. Αυτό είναι η πάνω γραμμή, είναι οι δαπάνες ως ποσοστό του ΑΕΠ, η κάτω γραμμή είναι τα έσοδα ως ποσοστό του ΑΕΠ. Απλά αυτό που ζητείτε σήμερα είναι να γυρίσουμε πίσω στο τέλος της δεκαετίας του 90. Ευχαριστώ πολύ.